διότι με στενοχωρείς τώρα, είσαι με την Τρόικα τώρα. Διότι η κυβέρνηση δεν αμήνεται. Δεν αμήνεται. Μακάρι όλα αυτά που λέει, μακάρι όλα αυτά που λέει ο κ. Μαρκόπουλος αυτή τη στιγμή να είχαν την παραμικρή επαφή με την πραγματικότητα. Λέει, η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Θα είσαστε έτοιμοι να συμμετέχετε. Απαιτείται επί μία εικοσαετία να εξασφαλίζονται 9 δισεκατομμύρια ετησίως για να μπορέσουμε να αποπληρώσουμε αυτά τα οποία οφείλουμε. Αδύνατο. Είπατε κάτι. Αυτό πρέπει, εγώ δεν θέλω να το ξεπεράσουμε. Αυτό πρέπει να το πούμε εντελώς ειλικρινώς στον ελληνικό λαό. Εξ αυτού προκύπτει το εξής ζήτημα. Το θέμα της βιωσιμότητας. Κοιτάξτε να δείτε. Τεράσιο. Οι σκοπιμότητες αυτή τη στιγμή που εξυπηρετούνται μέσα σε αυτή την πολιτική, κάπου υπόθηκε πριν από λίγο, είναι η Ελλάδα διαρκώς να έχει από πάνω της το χρέος, έτσι ώστε να πιθαναγκασμένη να υιοθετεί διαρθρωτικές εντός εισαγωγικών αλλαγές απορρίθμισης, οι οποίες οδηγούν στην ακόμη μεγαλύτερη εκμετάλλευση του κόσμου της εργασίας. Αυτή ήταν η στόχευση εξ αρχής. Όλοι γνωρίζανε, το είπε νομίζω ο κ. Μαριάς, ότι το χρέος δεν θα μειωνόταν, γι' αυτό έχει εκτιναχθεί. Αυτή τη στιγμή όλη η έγνοια είναι απλά και μόνο να το εξυπηρετούμε. Πρώτον, αυτό γιατί συμφέρει τους δανειστές και δεύτερον, διότι μπορεί ένας ολόκληρος λαός να τρομοκρατείται και δια της εκάστοτε πρόθυμης κυβέρνησης, όπως ήταν οι τρεις τελευταίες, να προωθούν τέτοια μέτρα που οδηγούν στην κοινωνική ισοπαίδωση και την οικονομική εξαθλίωση. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Άρα λοιπόν, όποιος θέλει να αμυνθεί, όποιος θέλει μια επόμενη μέρα να ξημερώσει. Έχετε μιλήσει πάρα πολύ πριν από εγώ. Όποιος θέλει μια άλλη μέρα να ξημερώσει, πρέπει να πει ότι το πρόγραμμα απέτυχε, μπαίνει το θέμα της βιωσιμότητας του χρέους. Μα η βιωσιμότητα του χρέους έχει δίκιο. Τις μεγαλύτερες διαγραφές του. Αυτό δεν το λέτε. Είναι πράγματι αυτό δεν προκύπτει θέμα. Με βάση τα νούμερα. Γιατί δεν προκύπτει, κύριε Μαρκόπουλε. Κοροϊδεύετε όταν λέτε. Όχι εσείς προσωπικά. Όχι εσείς προσωπικά. Κοροϊδεύετε όταν λέτε ότι μπορεί να αποπληρωθεί αυτό το χρέος. Το γνωρίζουν οι πάντες. Το λέει ο ΣΑ, το λέει η Deutsche Bank, το λέει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δεν το λέει ο κύριος Σαμαράς. Δεν το λέει η κυρία Μέρκελ. Εσείς κύριε Σκουλέτη, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν βλέπει ότι μέσα στη συμφωνία μας, την κακή που δεν καταψηφίσατε, βρίσκεται η μείωση του χρέους με απόφαση των δανειστών. Αυτό το οποίο είναι να συμβεί το δεύτερο εξάμεινο του 2014. Πού το? Μα πού το? Μα κοροϊδευόμαστε. Μισό λεπτό. Άλλο σα λέω τώρα. Τι άλλο σα λέω τώρα. Ενώ είναι σημαντική υποχρέωση. Είναι σημαντική υποχρέωση. Όχι, δεν είναι. Τότε δεν έχετε διαβάσει το μνημόνιο κι εσεί. Αφού είναι σημαντική υποχρέωση. Μην λέτε κακές λέξεις. Διότι από την δικιά σα μνημονιακή πλειοψηφία ούτε το μνημόνιο διαβάσατε και το ψήφισαν. Μία και δύο είναι υποχρέωση των δανειστών μετά την ανακοίνωση του πρωτογενού πλεονάσματο. Το οποίο και θα υπάρξει και θα μοιραστεί. Και θα μοιραστεί. Μα μην λέτε αυτά που λέει το Δούνου του. Εσείς λέτε αυτά που λέει το Δούνου του. Αυτό που στέρισε τη σύνταξη. Μίλατε τον κύριο Τσίπρα στο Τέξας. Αυτό που εκτείναξε το χρέος. Αυτό που βάζει το πεντάευρο. Αυτό είναι το πρωτογενές πλεόνασμα. Που στέλνει το πρωτογενές πλεόνασμα θα μοιραστεί. Και μετά το πρωτογενές πλεόνασμα. Να τελειώσω. Και μετά το πρωτογενές πλεόνασμα. Η απόφαση των δανειστών είναι η απομείωση του χρέους. Για να γίνει βιώσιμο. Αλλιώς διαφορετικά δεν επιβιώνει ούτε η Ελλάδα, ούτε οι δανειστές, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπετε, εσείς που παρατηρείτε αυτά, αυτός ο δημόσιος διάλογος, ο οποίος είναι ένας διάλογος κοφών, δεν οδηγεί πουθενά. Σε ένα μόνο αποτέλεσμα οδηγεί.